Λοιπόν, παρόλο που πριν λίγο ανέβασα κι άλλο βίντεο, στα καπάκια θέλω να ανεβάσω και δεύτερο. Μόλις είδα ένα βίντεο που έδειξε ο Γκαλιάνοφ, ο οποίος είναι μετρολόγος γνωστός και βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, ο οποίος έκλαιγε, πραγματικά μαύρο δάκρυο άνθρωπος, γιατί παραλίγο να χάσει το λάθος από λάθος γιατρού. Εγώ δεν θα το έλεγα λάθος, είναι ότι έτσι λειτουργούν τα δημόσια νοσοκομεία. Παραλίγο να χάσει τον πατέρα του, ο οποίος είχε μπει σε δημόσιο νοσοκομείο γιατί έχει κάποιο πρόβλημα σοβαρό με το ζάχαρό του και έχει μαυρίσει, λέει, το δάχτυλό του και έπρεπε να κάνει ένα επίγον χειρουργείο. Το έκανε το χειρουργείο και στη συνέχεια, λέει, είχε κορεσμό, δηλαδή είχε πέσει πάρα πολύ το οξυγόνο του. Παρακάλαγε να βρει κάποια εντατική. Φανταστείτε, παιδιά, ότι ο Καλιάνος παρακάλαγε να το βάλουν σε εντατική τον πατέρα του και ο γιατρός του έλεγε δεν πάει περίπτωση, δεν χρειάζεται εντατική, πάει πάρα πολύ καλά. Και ο άνθρωπος τώρα έκλαιγε με μαύρο δάκρυ για αυτό που τον βρήκε. Ο κύριε Καλιάνο, αυτό που έχω να σας πω εγώ, αυτό που βρήκε εσάς σήμερα, πραγματικά όμως σας συμπονώ και και στεναχωριέμαι για αυτό που σας βρήκε, αλλά δυστυχώς αυτό εμείς οι απλοί άνθρωποι το λουζόμαστε και το νιώθουμε και το έχουμε στο πετσί μας καθημερινά στα δημόσια νοσοκομεία, στα οποία αυτή τη στιγμή είναι σε ένα μαύρο χάλι, γιατί με τα λεφτά που δίνονται στην υγεία δεν μπορεί να γίνει και κάτι καλύτερο. Δυστυχώς εσείς βρίσκεστε μέσα σε αυτό το κόμμα που έχει φέρει σε αυτό το χάλι τη δημόσια υγεία. Άρα για μένα τώρα η γνώμη μου είναι ότι το σωστό είναι να παραιτηθείτε από τη Νέα Δημοκρατία. Δεν μπορείτε να συνεχίσετε να είστε σε ένα κόμμα το οποίο παραλίγο να σκοτώσει τον ίδιο τον πατέρα, μέσα στα εισαγωγικά βέβαια, με το χάλι της υγείας, έτσι, το πώς βρίσκεται η δημόσια υγεία. Έτσι, έχετε και εσείς ένα μερίδιο ευθύνης. Ο πατέρας του φαντάζομαι θα είναι μεγάλος άνθρωπος, σίγουρα φαντάζομαι θα είναι πάνω από 75, μπορεί να είναι και 80 χρονών. Και όπως καταλαβαίνετε, όταν αυτή τη στιγμή υπάρχει τόσο μεγάλη έλλειψη προσωπικού στα δημόσια νοσοκομεία, υπάρχει το εξής πρόβλημα. Δεν γίνεται να δώσουν τον ίδιο χρόνο, δυστυχώς, αυτή είναι μια ομή πραγματικότητα, αλλά έτσι είναι. Όταν λοιπόν έχεις να δεις ανάμεσα σε δύο ανθρώπους, ένας που είναι 80 χρονών και ένας άλλος που είναι 50 και έχεις ένα συγκεκριμένο προσωπικό να ασχοληθεί, έτσι, δεν μπορούν. Θα δώσουν δυστυχώς σημασία πρώτα στο 50 και μετά στον 80, στο χρόνο που θα μείνει. Άρα πιστεύω και κάτι τέτοιο έχει γίνει και στον πατέρα σας. Άρα λοιπόν παρατηθείτε από αυτό το κόμμα. Εάν μείνετε σε αυτό το κόμμα, δώστε τη μάχη σας για να αλλάξουν τα πράγματα στη δημόσια υγεία και όχι να προσπαθούν να την ιδιωτικοποιήσουν από το παράθυρο. Αυτά. Πιστεύω ο μπαμπάς σας να πάει καλά. Ειλικρινά το λέω αυτό, να μπορέσει να καταφέρει να επιβιώσει και όλοι μαζί να είστε μάρτυρες του τι ζήσατε και να μην τα βάλετε απλά με τους γιατρούς που λέτε εγώ, αδερφός μου, η μάνα μου και όλα αυτά, μα πάθει κάτι του πατέρας μου, τι έχουν να πάθουν οι γιατροί, έτσι. Γιατί οι γιατροί δεν φταίνε, ό,τι μπορούν κάνουν ανάλογα με τα μέσα που τους δίνονται. Αυτά.